Σήμερα μας έστειλαν έναν εγκέφαλο από Skoda Octavia H820 βάλβιδο. Πήγαν να κάνουν κάποιες εργασίες στον εγκέφαλο για αναβάθμιση στάδιο 1. Ο εγκέφαλος σταμάτησε να έχει επικοινωνία, δεν έπαιρνε προς το αυτοκίνητο, καθόλου επικοινωνία μέσω OBD στη διάγνωση και μας το στείλαν τώρα να τον επαναφέρουμε τον εγκέφαλο στον πάγκο. Τώρα διαβάζουμε τους χάρτες ή τέλος πάντων αυτά που έχει μέσα ο εγκέφαλος με αυτές τις αλλαγές που έχουν κάνει και θα τον επαναφέρουμε να λειτουργεί πάλι άψογα ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος και να έχει ένα καλό και σωστό στάδιο 1 αναβάθμιση. Κάνουμε τώρα στην ουσία ξεκινήσαμε να δούμε το τι θα διαβάσει και για να βάλουμε ένα καθαρό χάρτη μέσα και να το ευχαριστήσει πάλι ο ιδιοκτήτης και να είναι άψογο το αυτοκίνητο. Αυτό είναι με επεξεργαστή το τσιπάκι 29F800VV, ο πολυεμπορικός εγκέφαλος της Bosch, ο Mi E755. Δεν ξέρουμε που τον έκανε διαδικασία, τον έκανε διαδικασία μέσω BD έξω, αλλά η μοναδική λύση τώρα που μας το στείλανε είναι να τον αναφέρουμε τον εγκέφαλο έξω ανοιχτό. Είναι περίπου 1 MB αρχείο αυτό που θα διαβάσουμε. Θα πάει για πέταμα έτσι αυτό που θα διαβάσουμε. Απλά έχω σύγκριση, θέλω να δω από περιέργεια τι μπορεί να γράψει το μηχάνημά τους. Ήταν θέμα λάθος του μηχανήματός τους που έκανε λάθος το γράψιμο, κακή χαρτογράφηση και σταμάτησε τόσο πολύ η επικοινωνία του εγκεφάλου. Νωρίτερα πήγα να το συνδέσω με το Vacom επικοινωνία και δεν είχε καμία απολύτως επικοινωνία. Δεν είναι από τους ιδιαίτερους δυσκούς εγκέφαλους, είναι 20 ετίας παλιός εγκέφαλος, ο οποίος υπάρχουν 5 επιλογές σε μηχανήματα να τον διαβάσει και να τον γράψεις. Μας τον έστειλαν τον εγκέφαλο από Χαλκιδική. Ο εγκέφαλος πρέπει να γίνει άμεσα, ο άνθρωπος δεν έχει αυτοκίνητο να κινηθεί. Πήγε για να κάνει για στάδιο 1 και του έκαναν ζημιά πλέον και πάμε να τον επαναφέρουμε και να τον βάλουμε εμείς σε ένα καλό στάδιο 1 και θα δούμε τώρα σε λίγο που θα συνδεθούμε με το Vacom και θα έχει επικοινωνία. Νωρίτερα πήγα και εγώ όντως να συνδεθώ με το Vacom και όντως δεν είχε επικοινωνία. Επαληθεύθηκαν τα λεγόμενά του διοκτήτη ότι ούτε στην OBD δεν έχουμε διάγνωση και επικοινωνία και όντως δεν είχε. Πάμε να το φτιάξουμε όλο από την αρχή τώρα. Τώρα εμείς σε boot mode επικοινωνία θα τον επαναφέρουμε και εγώ ανησύχησα ότι μου είπε ότι δεν έχει καθόλου επικοινωνία μέσω OBD, ότι θα είναι όντως δύσκολη δουλειά στο να βρούμε τι έχουν κάνει οι προηγούμενοι που πέρασαν τα λάθη και να τα διορθώσουμε, αλλά θα γίνει κανένα πρόβλημα, κανένας λόγος ανησυχίας. Θα αγοράσουμε το γνήσιο το αρχείο που φορούσε ο εγκέφαλος και θα του κάνουμε εμείς ένα άψογο στάδιο 1, ώστε ο ιδιοκτήτης του αυτοκίνητου πλέον να το ευχαριστηθεί το αυτοκίνητό του με στάδιο 1 αναβάθμιση υποδύναμης. Λίγο ακόμη θέλει για να το διαβάσει, είμαστε στο 70%. Θα επιστρέψουμε τώρα σε λίγο, μόλις έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία του διαβάσματος του χάρτη. Είμαστε τώρα στο 95%. Θα κάνουμε backup τη flash και πάμε να τον επαναφέρουμε τώρα σε λίγο. Ωραία, πάμε να αποθηκεύσουμε το αρχείο BAT Flash. Ωραία.
πήγαμε, βρήκαμε το εργοστασιακό αρχείο, το κάναμε στάδιο 1, να έχει υποδύναμη, να είναι άψογο, και τώρα πάμε να επαναφέρουμε και να τον κάνουμε έναν εγκέφαλο με εργοστασιακό αρχείο και στάδιο 1 επεξεργασμένο, ώστε να είναι άψογο, λειτουργικά, οδηγικά ευχάριστο και χωρίς να έχει προβλήματα και άλλο πια περιπέτειες ο ιδιοκτήτης του αυτοκίνητου αυτού. Μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία θα είναι ένας έτοιμος εγκέφαλος να κουμπώσει το αυτοκίνητο και να το οδηγήσει ευχάριστα, απολαυστικά, με περισσότερη δύναμη, αύξηση υποδύναμης στα 190 άλογα, το 1820 βάρδιδο, το Octavia, πολύ καλός συνδυασμός κινητήρα με μηχανικά μέρη για τη δεκαετία του, αποδοτικός κινητήρας για τα κυβικά του φυσικά πάντα. Έγιναν πάντα όλες οι κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS πρόγραμμα, checksum διορθώσεις, τα πάντα σωστά, άψογα, να κυκλοφορεί το αυτοκίνητο προβλημάτιστα, χωρίς κοψίματα, χωρίς τσεκλαμπάκια. Όλοι οι παράμετροι λειτουργίας είναι άψογα διορθωμένοι. Η διαδικασία για να το γράψει αυτό το απλό το τσιπάκι όντως θέλει χρόνο. Σε αυτόν τον πολύ καλό εγκέφαλο που το συναντάμε αυτά τα κουσαβάλιδα, τον πολύ καλό Bosch ε75.10, υπάρχουν δύο είδη. Αυτός είναι ο δεύτερης γενιάς, με τσιπάκι με μεγάλο επεξεργαστή 29F800VV, ο οποίος μεγάλος επεξεργαστής παίρνει 1 MB ή αλλιώς 1024 KB αρχείο, και υπάρχει ένα χρόνο πιο παλιός, πριν το 2000 περίπου, το 99, με τον επεξεργαστή το μικρότερο, τον AM29F400VV, ο οποίος παίρνει πολύ μικρότερο αρχείο, στο μισό MB ή αλλιώς 500 KB αρχείο. Εκείνος είναι ο πιο αρχαίας τεχνολογίας εγκέφαλος, κατηγορίας Euro 2, και θα επιστρέψουμε σε λίγο όταν κοντεύει να ολοκληρωθεί η διαδικασία της εγγραφής του εγκεφάλου. Τώρα βρισκόμαστε στο 95%, η διαδικασία κοντεύει να ολοκληρωθεί σε λιγότερο από 1 λεπτό της εγγραφής του εγκεφάλου. Θα θέλουμε να φτάσει εδώ πέρα κόκκινο μέχρι το τέρμα, θα μας βγάλει μήνυμα ότι η διαδικασία ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Λίγο ακόμα θέλει. Έχουμε σταθεροποιητή τάση στα 12,2 V, όλα άψογα. Τελείωσε. Πολύ ωραία. Η διαδικασία ολοκληρώθηκε επιτυχώς.
με το Vacom. Τώρα ο εγκέφαλος πλέον θα έχει επικοινωνία που τον επανέφερα, άψογα, με στάδιο 1 IBT πρόγραμμα, άψογος. Τέλεια. Και εδώ πέρα για το immobilizer κανάλι 91, στο 1 σημαίνει ότι θα είναι απενεργοποιημένο. Τιμή 1, immobilizer disable, ο εγκέφαλος είναι άψογος. Είναι έτοιμος να κουμπώσει το αυτοκίνητο και να πάρει μπρος.